Το Laser Lift Endoregenesis, αποτέλεσμα της πιο προηγμένης ιατροτεχνολογικής έρευνας, είναι η μοναδική μη χειρουργική επιλογή στο ολικό lifting προσώπου και σώματος. Με τη χρήση διοδικού λέιζερ 1470 νανόμετρων και υπέρλεπτων οπτικών ινών, διεγείρονται οι βαθύτερες και οι πιο επιφανειακές στιβάδες του δέρματος, προκαλείται σύσφιξη και ενεργοποιείται η δημιουργία νέου κολαγόνου και ελαστίνης, ενώ αφαιρείται το περιττό λίπος όπου απαιτείται. Με τη μέθοδο αυτή αποφεύγουμε τα μειονεκτήματα της παραδοσιακής χειρουργικής, όπως μεγαλύτερο χρόνο αποθεραπείας, υψηλότερο ποσοστό μετεχειρητικών επιπλοκών, ενώ το κόστος είναι ιδιαίτερα προσιτό. Η εφαρμογή του Laser Lift Endoregenesis γίνεται στο χώρο του ιατρείου με τη χρήση υπέρλεπτων οπτικών ινών σε μέγεθος 200, 300, 400 ή 600 μικρών, που εισχωρούν εύκολα χωρίς καμία τομή, κάτω από το δέρμα, απευθείας στην υποδόρια στιβάδα, δημιουργώντας ένα ενδοδερμικό φωτεινό μονοπάτι, ενώ μετά τη θεραπεία οι οπτικές ίνες αφαιρούνται. Η διαδικασία διαρκεί ελάχιστο χρόνο, ενώ ο χρόνος αποθεραπείας είναι χωρίς πόνο, χωρίς γράμματα ή επιπλοκές. Το αποτέλεσμα είναι απόλυτα φυσικό. Με τη μέθοδο Laser Lift Endoregenesis, το δέρμα αναγεννιέται εσωτερικά από τις βαθύτερες στιβάδες, υποδόριο χώριο προς την εξωτερική επιδερμίδα μέσω της διέγερσης των ινοβλαστών, οι οποίοι παράγουν κολαγόνο και ελαστίνη. Η χαλάρωση του δέρματος μειώνεται σε πολύ σημαντικό βαθμό και το δέρμα δείχνει πιο σφριγγυλό και νεανικό, γυρίζοντας το χρόνο περίπου μία δεκαετία πίσω. Η διάρκεια της διαδικασίας εξαρτάται από το ποιες περιοχές του προσώπου ή του σώματος πρόκειται να αντιμετωπιστούν. Για παράδειγμα, για τη θεραπεία του προσώπου και του λαιμού, η διαδικασία μπορεί να διαρκέσει ως και μία ώρα. Ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει άμεσα στις καθημερινές του δραστηριότητες. Μπορεί μετά την μικροεπέμβαση να υπάρχει ένα μικρό είδημα, το οποίο θα εξαλειφθεί στις επόμενες 3 με 4 ημέρες. Τα αποτελέσματα είναι ορατά από την πρώτη στιγμή